You, it's y'all boy Bigfoot Capo. Y'all already know what time it is, Hood Patrol time. I'm out here looking for that pressure in a six-pack. Let's ride. Got the brew, got the green. All I need now is a Bigfoot baddie and a hot plate. Y'all better subscribe or I'll send Tony the Yeti to y'all mama house. You heard me. Bigfoot Mafia out. Πολύ καλησπέρα σας. Ξέρετε πολύ καλά τι έχουμε εδώ πέρα. The Coop. Άλλη μια Κυριακή εδώ πέρα. Άλλο ένα επεισόδιο με τρελό περιεχόμενο. Πολύ ζουμί. Και πολύ τρίχα. Είχαμε ξαναδοκιμάσει να πιάσουμε αυτό εδώ πέρα το μαϊμουδάκι που μας το παίζει και τέρας. Αλλά δεν έκατσε γιατί μας ήρθε μια φορά. Μετά δεν ξαναεμφανίστηκε. Ήρθε όμως η σειρά το να κάνουμε το κεφάλι του ή τη γούνα του τρόφεο. Οπότε Person VSI Coop. Και πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει το μαϊμουδάκι μας. Oh yeah. Αυτός είμαστε. Ready. Πάμε να τον κυνηγήσουμε λιγάκι σε αυτό το δάσος. Στο Redwoods Forest, νομίζω. Redwood Natural Park, ναι. Τι νομίζω ότι θα κάνεις? Τι μπατζή? A week ago, tragedy struck in Redwood. The bodies of 4 people were found. A middle-aged woman and 3 college students mutilated by some creature. The incident has been ruled as an accident, but evidence has been collected that may just lead to a new explanation of what happened. It's time for a new investigation to take place. Για πάμε. 12 Εβδόμου του 2025. Ναι. Με το Q διαλέγουμε άδειο. Θα ξαναθυμηθούμε λίγο τα κουμπάκια. Παγίδες. Πρώτη νύχτα. Πήραμε το τάμπλετ. Πάμε στο προχώσπιτο να εξοπλιστούμε λίγο. Δικάκια. Φωτοβολίδες για σινιάλο. Πέρσι 762. Και το τρίτο σιρτάρι παρακαλώ. Άδειο. Πιστόλι για φωτοβολίδες. Όπως γίνεται στο ναυτικό. Flare gun. Φωτοβολίδα για το πιστόλι. Πρώτες βοήθειες. Και άλλες σφαίρες. Αυτές είναι 556 όμως. Θα πρέπει να δούμε αν μπορούμε να βρούμε το αυτόματο. 4 κομμάτια κρέατος εδώ. Πρώτες βοήθειες και άλλο ένα κομμάτι κρέας στο κάτω μέρος. Κάμερα. Μπαταρία για Night Vision. Κλείσουμε από εδώ τις κάμερες. Έχουμε τα σιρτάρια. Και άλλη φωτοβολίδα. Και άλλες σφαίρες 762. Ένα drone. Τώρα πάμε στο ζουμερό της υπόθεσης. Glock. Και το τουφέκι μας. Και νομίζω ότι είμαστε pancake έτοιμοι. Πάμε με τα κάρτης. Οπότε άμα βγω και πάρω πέρα για φτάσω σε σημείο. Σε ένα τέλος του δρόμου. Μπορεί να είναι και
κάκι τίποτα. Γιατί εμείς υποτιθέμενα θα πρέπει να βρούμε στοιχεία για το μαμουδάκι μας. Από εδώ αριστερά. Αυτό φαίνεται σαν παγίδα. Α, όχι, είναι πινακίδα. Από το πρώτο επεισόδιο δεν μας είχε στήσει καμιά παγίδα. Δεν ξέρω, μας φοβάται. Πουλάκι μου. Έτσι, κάνε reload. Shelter 2. Θα πρέπει να τον βγάλουμε φωτογραφία. Δεν θυμάμαι με τι βγάζουμε τη φωτογραφική τώρα. Και αυτό είναι το trap. Είναι η απλή κάμερα. Έλα! Μου και μικρόφωνο μέσα στο παιχνίδι, λέει. Για κάτσε να δούμε από τα κουμπιά με ποιο βγάζουμε την κάμερα. Κάμερα. Κάμερα είναι με το C. Πώς το έχει αλλιώς. Φώτο φάση. Όχι. Night vision. Drone. Ακούω φασαρία. Όχι. Peter, you're right. I won't survive. He is so close. Please go home. Just don't forget about me, okay? I love you, Peter. I'm sorry. Monica Chambers. Άκουσα αυτό! Μαμουδάκι! Εσύ μήπως δεν πήρα τη φωτογραφική, για κάτσε λίγο. Free hands, tablet, flashlight. Κάμερα, να το. Έξι για free hands. Υπάρχει μια μικρή περίπτωση να μην έχω πάρει την κάμερα μαζί μου. Ω, ναι. Τίποτα. Πέρες. Δεν θα με αυτό. Αλλά για κάτσε λίγο να πάμε λίγο μια πάλι στο τέτοιο. Το τροχόσπιτο. Να το πάμε καρφί εδώ μεταξύ, έτσι. Κόβουμε τα δάση στη μέση, τι είμαστε εμείς. Όχι, δεν είναι εδώ.
Εγώ το είπα. Το είπα ότι δεν πήραμε τη ρημαδοκάμερα μαζί μας. Στην μεταξύ τα βήματά μου είναι πάρα πολύ αποπλανητικά, γιατί πιστεύω, έτσι όπως τα ακούω, πιστεύω ότι είναι και κάτι άλλο μαζί μου. Δεν ξέρω κατά πόσο όμως εμφανίζεται στο πρώτο βράδυ. Δεν νομίζω να εμφανίζεται καν στο πρώτο βράδυ. Έλα, όχι έτσι. Να την εδώ. Το πρώτο στοιχείο. Ναι. Και τρελάθηκα που το βρήκα. Κάτσε. Εδώ. Τι άγνωστα μέρη περνάμε. Δεν έχει καμιά σπηλιά, τίποτα εδώ τριγύρω. Απολαμβάνει τα γεύματά του εδώ. Προς το παρόν, όλα ήσυχα. Το πυθικάκι αποσιάζει. Μέχρι να εμφανιστεί και να αρχίσει να μας κυνηγάει με κανένα κομμάτι δέντρο. Το μυρίζομαι να γίνεται έτσι. Εμείς ήμασταν. Όχι, δεν είμαι έτσι στομένος. Καθόλου. Πού πήγαμε? Α, νόμιζα ότι θα μας κάνει την εξυπνάδα. Θα μας δαγκώσει τον οστράγαλο. Συν 2 κρέας. Α, και τώρα μυρίζεται ο άλλος. Jones Adams Tree. Είχαμε έρθει και την προηγούμενη φορά και δεν είχαμε βρει τίποτα. Πάμε και στο σπιτάκι εδώ πέρα πάνω. Πάμε γρήγορα. Αν θυμάμαι καλά, εδώ μέσα είναι η τουαλέτα. Ναι. Signal flare. Α, είμαστε γεμάτοι. Είχε ένα χαρτί εδώ. Πώς. Τι είναι αυτό που ακούστηκε? Α. Το αρσενικό ελάφι. Που δεν θυμάμαι τώρα πώς λέγεται. Για να δούμε και τον πύργο. Πέρασε τα 62. Πέρασε για το πιστόλι με τις φωτοβολίδες. Πέρασε φωτοβολίδες. 25-87 αν θυμάμαι καλά την πρώτη φορά. Λάθος. Nope. Πέρασε για το πιστολάκι. Μην είστε τσιγκούνιδες με τις σφαίρες, δώστε μου όσο περισσότερες γίνεται. Δεν είναι ότι φοβάμαι, απλά δεν θέλω να ξεμείνω. Νιώθω πολύ περισσότερη ασφάλεια όταν έχω σφαίρες. Εδώ είμαστε έτοιμοι. Εδώ. Έλα! Πάτα να μην το κάνω πουθενά.
Τι έκανα ρε ο Ινδιάνα Τζόνς. Έτσι σκοτώθηκα έτσι. Γιατί τέτοια τούμπα. Φτάσαμε όλοι μας στη ζωή, έτσι. Αυτό ακούγεται σαν αρκούδα. Αν δεν εξαπατώ... Να σου... Έχασα 2-3 χρόνια από τη ζωή μου τώρα. Ναι, αυτό είναι αρκούδα. Nope. Nope, φεύγουμε. Μην κάνεις κανένα αστείο να μου έρθεις. Κάτσε βρε, από πού πάμε. Α, ναι. Πάμε από εδώ πέρα από πίσω. Πήγε εσύ μικρούλη. Ναι. Μη μου έρθετε. Λακώσω. Θα σβήσουμε το φως τώρα γιατί είναι μέρα. Ανεβαίνουμε πάνω. Τι γάμι σκαρφαλώσεις τώρα ο παππούς. Πότε θα μας αφήσει να ανεβούμε. Κάνε μου αυτή την έκπληξη. Oh yeah. Και να την αρκούδα. Πάρ' το. Εντάξει, την τρόμαξα, έφυγε. Κάνε αστείο εκεί μούρτη. Winnie. Μείνε μακριά σας παρακαλώ. Στο άσχημο μέρος για παγίδα. Πάμε από εδώ πέρα. Να γλιτώσουμε όλο το γύρω γύρω. Τι ακούγεται έτσι. Καταλημμένο λέει σπιτόδεντρο. Δεντρόσπιτο. Σπιτόδεντρο. Ο Γιώργος και τα ελληνικά του. Παρακαλώ δώστε βάση. I was unconscious for a while, but I'm feeling better, don't worry. While I was looking at you, Peter, I saw that Aunt Rudy was dead. Near the waterfall. What happened? I'm scared. Monica Chambers. Αυτή η Monica Chambers είναι παντού. Μπορούσα να κατέβω από εκεί πέρα χωρίς να φάω τα μούτρα μου. Αρκουδίνο. Εκεί είσαι. Θα σβολωθώ εγώ από εδώ πέρα. Το είπα και το έπαθα. Ναι, αυτό δεν ακούστηκε ωραίο. Είμαστε εδώ. Αν πάω προς τα πίσω και περάσω το ποτάμι. Έχει κι άλλο μέρος. Να τον! No! Πού είσαι? Έφυγε. Ναι, έφυγε. Οκ. Είδατε πόσο ατρόμητοι είμαστε. Τι λες τώρα?
Μαϊμουδάκι. Τι πίστευες ότι θα κάνεις? Από εδώ να περάσουμε το ποτάμι. Να κρατηθούμε λίγο πάνω στο δρόμο. Κάτσε. Α. Έτσι, μπράβο. 10 σφαίρες και γρήγορο ρυθμό. Θες να κόψεις βλακίες? Είμαι οπλισμένος και επικίνδυνος. Θα στην ανάψω πριν προλάβεις να πεις κείμενο. Yes, κι άλλο μέρο. Και δεν έχει τίποτα. Γιατί τσαντίστηκε? Γιατί τον ακούμπησα με 2 σφαίρες. Έλα ρε τώρα και εσύ το κάνεις μεγάλη υπόθεση. Α ναι, μπορούμε να πάμε κατευθείαν από εδώ πέρα. Να κόψουμε μέσα από τη φύση. Και να έρθει ο άλλος να μας κάνει αληφή. Να το από εδώ πέρα μπροστά κάτι είναι εκεί. Πύργος είναι και αυτός. Ναι. Oh yes. Όχι βρε αυτό. Κοίτα εδώ. Πάλι θα παλέψω να βγάλω την κάμερα. Μπράβο. Και έτσι. Μους. Πήγε από εδώ πέρα. Και από εδώ ρε μαλάκα ρε μπυρό. Πώς. Πώς ναι, εδώ τηλέφωνο στο τούνελ. Εδώ που είμαστε. Ωραία, αν πάμε από εδώ πέρα και πάρουμε το δρόμο. Αυτός πρέπει να ήταν ο κύριος. Το γουρνάκι. Κάτσε βρε ήσυχο. Εγώ δεν θα σου κάνω τίποτα, άμα σε πιάσει ο άλλος είναι που θα σε κάνει μεζέ, θα σε κάνει μπέργκερ. Θα σε βάλει ανάμεσα σε 2 φλούδες από δέντρο, θα σου μασάει μέχρι μεθαύριο. Ψηλό δέντρο λέει village. What's up groovy. Α, έχουμε και αρκούδα εδώ. Έτσι, μπράβο. Κάτσε ήσυχα. Να σου πάρουμε το κρέας. 2 κομμάτια κρέας πρέπει να έχεις ή 3. 3 αφού είσαι γομάρι. Κάτι μοσχοβρωμά εκεί. Αχα. Πολύ ευρύχωρο είναι αυτό το σπίτι και δεν μ' άρεσε. Δεν έχει κάτι. Εδώ αυτό λογικά ανοίγει. Ναι. Μας κάρφωσε. Μας κάρφωσε στον μεγάλο μπρο. Με αυτόν τον ήχο. Και πρέπει να ψάξω γρήγορα ό,τι είναι εδώ πέρα και να εξαφανιστώ από αυτό το σπίτι. Oh yes. I'm out. Κρέας. Θα φτάσω στο σπίτι και θα έχω πάρει τόσο κρέας. Συρτάρια. Θα είναι όλα άδεια. 2 από τα 3 άδεια. GPS sensor. Να το, αυτά είναι τα καλά. Πέρες.
Πώς τυφλώθηκα, κλείσει τις κουρτίνες ρε, μας βλέπει όλος απ' έξω. Παίρνει μάτι. Κουματάκιας. Τα 76-32 στο μαύρο. Θα τα ποντάρω τα λεφτά μου. Αου! Με σβόλωσε! Ρολόι! Παράτα με! Πού πήγες? Έλα εδώ! Πού είσαι? Έλα εδώ μωρικότα! Πω. Είναι κότα, είναι τεράστια κότα. Με σβόλος ξανασηκώθηκα και εγώ ήμουν έτοιμος για ξύλο και όλος έχει σηκώθει και έφυγε. Δηλαδή εντάξει. Τρώμε το τέρας της φύσης σου λέει μετά. Και ζώο, άμυαλο, κυνηγάει, είναι πονηρός, είναι δυνατός. Μα ναι. Γιατί δεν έμεινε? Τι έχουμε εδώ? Άδειο. Πού είσαι? Τζάμπα φωνάζει άμα δεν εμφανιστείς. Γιατί εγώ μια χαρά σου απέτυχα από εκεί, έχω τα κότσια να κάτσω να παίξουμε ξύλο. Εσύ είσαι αυτός που έτρεξε τη μαμάκα σου. Ή το πάει έτσι πρώτο βράδυ, πρώτη επίθεση, ξέρω εγώ, πρώτη εντύπωση. 76-32. Ναι. Αυτό είναι σνάιπερ. Και αυτό του κόβει πάρα πολύ. Δεν έχω ζωή πλάκα. Πόσο μας γέμισε αυτό? Έλα. 50, θα φτάσει. Νομίζω πως μας γεμίζει όλη τη ζωή, αλλά σιγά σιγά. Πού είσαι? Where are you? You monkey. Μαϊμουδάκι. Πού είσαι? Έλα στον παππού. Έλα στον παππού. Ναι, έριξε πέτρες. Το δέντρο έκοψε ολόκληρο. Έτσι παίζεσαι. Παίζεις βρώμικα. Θα φτιάξω. Για πάμε. Πού είμαστε τώρα? Στη μέση του χάρτη. Αν πάμε από εδώ πέρα πάνω, μπράβο. Πάμε από εδώ. Και όσο βρίσκω καινούρια μέρη, τόσο βρίσκω και περισσότερα αποδεικτικά στοιχεία της ύπαρξης του χιμπατζή. Κάτσε να περάσουμε από εδώ. Όχι, δεν χρειάζεται. Από εδώ χρειάζεται να πάω. Να κάνω το γύρω εδώ πέρα από το κουτσούρι. Το τεράστιο κουτσούρι. Τα κρατήρα δεν μεταξύ φαίνονταν.
Τι ακούγεται έτσι ο αέρας? Στην μεταξύ έτσι ακουγόταν και όταν ήμουν εγώ πάνω στο σκηνή. Και νόμιζα ότι κατεβαίνει ο άλλος με σκηνή και με σπάσει. Όπα, περίμενε. Δεν υπάρχει περίπτωση άρα να μου κατέβει ο άλλος με σκηνή. Όχι. Εδώ. Πάω. Πάρε και άλλα αποδεικτικά στοιχεία. Εδώ. Κατά. Χειρουργητικά. Βοήθεια. Ή έρχομαι. Δεν τρογκάζει. Κάποιος εδώ πέρα πλήρωσε φόρος τιμής. Ανάψαμε το κεράκι, ναι, ανάψαμε το κεράκι στη μνήμη του άλλου που έχει εξαφανιστεί από το κρεβάτι. Δεν έχει κάτι εδώ. Εδώ πέρα πάνω έχει πολλά zigzag δρομάκια. Με τρώει περίεργο να πάω να δω τι γίνεται. Και από τον δρόμο ψιλοφοβάμαι να πηγαίνω γιατί μου κάνει παγίδες ο άλλος. Παίζει παιχνίδια μαζί μου, καταλάβατε τώρα. Είναι ατακτούλης. Οπ. Πες μου ότι από εδώ πέρα θα πάω. Έτσι, μπράβο. Ω, ναι. Τι κάνει. Ναι, θέλεις να πας μια και καλή. Μπράβο. Τι τσαντίστηκες ότι κάνω εγώ βόλτες? Και εσύ δεν μπορείς να ανεβείς στο σκηνή γιατί είσαι παγουλουλής? Πουλάκι μου. Drone battery. Δεν σχεδόν να το χρησιμοποιήσω ποτέ. Αχα. Αυτό ήταν μόνο εδώ. Το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε εδώ πέρα είναι απλά να δούμε ότι υπάρχει κεραία. Τίποτα άλλο. Τι έχει εδώ? Ας βολωθούμε. Πάμε, εντάξει, δεν χτυπήσαμε πολύ. 85 είχαμε και πήγαμε 76. Εδώ τι είναι? Ω, παλάκια. Κάτσε λίγο γιατί βρήκαμε εδώ ζουμερό περιεχόμενο. Ζουμερό περιεχόμενο, έχει πολλά ανθρώπινα κόκαλα, αλλά δεν υπάρχει μια απόδειξη κάτι εδώ μέσα. Για να κοιτάξουμε το χάρτη μια να δούμε που βρισκόμαστε. Οπότε θα κατεβούμε αυτόν τον δρόμο, θα πάρουμε δεξιά και μετά αριστερά. Let's go. Γιατί είμαστε ατρόμητοι. Εμείς δεν φοβόμαστε κάτι πυθικάκια έτσι αυτό το τσίρκο. Το έχουν γλιτώσει και ψάχνουν μες στη δωδάρσα να φάνε μπανάνες και οι άλλοι πεθαίνουν από τρομακτικά που κάνει ο άλλος γιατί κάνει παιχνίδια. Άντε ρε από εδώ. Δεν θα μας κάνει κάτι το πυθικάκι. Τρίτη νύχτα. Και ακόμα άφαγα. Λοιπόν, να πάρουμε από εδώ πέρα δεξιά.
Εδώ. Όχι. Καλά το πάω. Αμάν! Πρόλαβα. Δείτε εδώ τι έκανε. Παγίδα που έστησε, το βλέπετε? Γι' αυτό δεν θέλω να κυκλοφοράω εγώ στο δρόμο. Το μονοπάτι. Το μονοπάτι του καημού στη γέφυρα του στεναγμού με κάνει η μάνα μου. Αυτή τη φθινοπόρινη βραδιά που δεν θυμάμαι τα λόγια. Για πάμε από εδώ πέρα, εδώ πέρα κάνει ένα ύψιλον ο δρόμος. Μπορεί να έχει δύο προορισμούς. Αν πάει από εδώ, ας πούμε. Από εδώ, να το. Great Falls. Κάτι άκουσα. Κουφάλα! Κουφάλα! Πιστεύεις ότι εγώ είμαι σαν τα άλλα τα κολεγιόπαιδα που είχαν έρθει εδώ πέρα και απλά τους έκανε ζωή τρομάρες και πεθάναν από καρδιακό. Περνάμε. Περνάμε. Τρόπα. Νος. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι τώρα, απλά φτάσαμε εδώ απέναντι ας πούμε. Να τον! Έλα! Πού είσαι? 40 life έχω. Πού πας? Πού πας? Έλα εδώ να σου εξηγήσω κάτι. Πού πήγες? Βρωμιάρη. Βρωμιάρη. Να και τα totem. Αυτά είναι υποτιθέμενος τρόπος παρακολούθησης του. Γι' αυτό και εγώ όταν βρίσκω αυτά τα totem του τα παίρνω μαζί μου, να ξέρει που είμαι και τι κάνω. Και παρόλα αυτά πάλι χάνει. Έχουμε εδώ τέντες, bullets. Give me κι άλλα bullets. Εδώ. Press inspect. Peter, I don't know where you are. I've been looking for you all day. I can't find Monica anywhere. Meet me at the tents this evening. Ruby Bray. Νομίζω πως η Ruby Bray κάπου εδώ πέρα πρέπει να είναι ψημένη και μπαμπ να την έχει κάνει ο άλλος. Πάρ' το Damn! Αου! Πάτσα τη φωτιά λέει. Δεν φτάνει που δεν έχω ζωή γιατί παίζω ραβδές με τον άλλο. Παίζω με αντρίκες φάπες. Κάπου εδώ μέσα, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να είναι Πάρτοξ. Πρέπει να ήταν ένας. Παιδικά πράγματα. Ωραία. Από εδώ.
Δεν έχει κάτι. Πιο κάτω εδώ πέρα, αν πάμε ολόισια, πάμε και σε άλλο τέλος του μονοπατιού. Και υποτιθέμενα αυτά έχουν τέτοιο. Να το, έχουν campsite και δεν. Shelter 1. Ρακούν! Εσύ είσαι ρε! Ρακούν! Τι κάνεις εδώ πέρα? Τώρα ναι. Τώρα... Πούντο. Oh yeah. Το μόνο δυστυχώς είναι ότι έχουμε υπερβεί το όριό μας και θα πρέπει να κλείσουμε για σήμερα. Θα κάνουμε ένα save. Γιατί το γατάκι δεν μας γλιτώσει. Θα κάνουμε ένα exit. Are you sure you want to quit? I never quit. I want to take a breather. Ναι, μάτια μου γλυκά, θα στα πετάξω έξω. Εδώ πέρα. Παιδικάκι. Δεν ξέρεις με ποιον έχεις μπλέξει. Το έχω πετάξει έξω. Το λοιπόν. Από εδώ πέρα, από τη δικιά μας πλευρά, αυτό ήταν το δεύτερο part του Bigfoot. Το απλού μου χιμπατζή που έχει πλατποδία. Και ο κόσμος πιστεύει ότι είναι το τέρας. Άντε ρε από εδώ. Μείνετε συντονισμένοι έτσι. Κάθε Κυριακή έχουμε ζουμερά επεισόδια. Την αγάπη μου, τα φιλιά μου, κοτοκουπουλάκια μου, κοτούλες μου και αυγουλάκια μου. The Coop! Και μείνετε συντονισμένοι γιατί έχουμε πολύ ακόμα υλικό. Αμελέ. I had one motherfucking burrito. Chipotle must have laced this bitch with laxatives because I'm about to start World War III with this nuclear bomb of a shit. I thought it was a leaf. I just wiped my ass with poison ivy. My ass feels like a victim of a Diddy party. Send help. It's been 7 hours. I thought the cold water would help, but some fish decided to start feeding on my asshole like a buffet. Wish me luck, guys.